Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που σίγουρα θα σας κάνει να σκεφτείτε. Πρόκειται για το νέο σχέδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που μοιάζει με κάτι από ένα μυθιστόρημα του Orwell. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ετοιμάζεται να αναβαθμιστεί στρατιωτικά και έχει ανακοινώσει τη δημιουργία δύο ξεχωριστών ταμείων αξίας σχεδόν 8 δισεκατομμυρίων ευρώ για τις στρατιωτικές ανάγκες της. Ειλικρινά δυσκολεύομαι να το πιστέψω όσο το διάβασα το κείμενο. Και εδώ γίνεται ακόμα πιο ενδιαφέρον. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εξερευνά τρόπους να χρησιμοποιήσει δισεκατομμύρια ευρώ αποταμιεύσεων πολιτών. Ναι, μιλάμε για τα προσωπικά σας αποταμιεύματα και τις ιδιωτικές σας επενδύσεις. Για να χρηματοδοτήσει τους στρατιωτικούς της τόπους. Αν ζείτε στην Ευρώπη, σκεφτείτε το για μια στιγμή. Το χρήμα που έχετε σκληρά κερδίσει μπορεί να χρησιμοποιηθεί για αυτές τις μεγάλες στρατιωτικές φιλοδοξίες. Τώρα, την περασμένη εβδομάδα η Κριστίν Λαγκάρντ ανακοίνωσε την κυκλοφορία του ψηφιακού ευρώ που θα κυκλοφορήσει αργότερα μέσα στο έτος. Και τότε αναρωτήθηκα, μήπως το ψηφιακό νόμισμα θα βοηθήσει στο να χρησιμοποιηθούν αυτές οι ιδιωτικές αποταμιεύσεις για στρατιωτικούς σκοπούς? Γιατί μόλις ψηφιοποιηθούν και θεσμοθετηθούν οι νέοι νόμοι, ο έλεγχος περνάει στο κράτος. Ή καλύτερα, στην Κεντρική Τράπεζα, αφήνοντας ελάχιστες επιλογές στους πολίτες. Αυτό με φέρνει σε ένα ακόμα θέμα που αξίζει να συζητήσουμε. Έχουν ήδη προταθεί αρκετές ιδέες για το πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει αυτό το σχέδιο. Μια ιδιαίτερα αξιοσημείωτη πρωτοβουλία προέρχεται από την Ιταλία. Η ιδέα τους, που συχνά περιγράφεται με γλυκούς όρους ως κινητοποίηση ιδιωτικών αποταμιεύσεων, προτείνει τη χρήση ιδιωτικού κεφαλαίου για τη χρηματοδότηση της άμυνας. Ο Ιταλικός Υπουργός Οικονομικών έχει περιγράψει ένα σχέδιο για την κινητοποίηση τεράστιων ποσών ιδιωτικών επενδύσεων με μια σημαντική δημόσια εγγύηση. Και φυσικά το μόνο πρόσωπο που θα έπρεπε να σκέφτεται τα δικά του αποταμιεύματα είστε εσείς, οι νόμιμοι κατοχοί τους. Όμως πρέπει να παραδεχτούμε ότι αυτές τις μέρες τίποτα δεν φαίνεται να είναι αδύνατο στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μετά από όσα συνέβη με τα ρώσικα κρατικά περιουσιακά στοιχεία που κρατούνται στις ευρωπαϊκές κεντρικές τράπεζες, οι νομικές ελαστικότητες και τα χάσματα φαίνονται πως μπορούν να προσαρμοστούν ώστε να εξυπηρετήσουν κάθε φιλοδοξία. Σκεφτείτε το. Αν αυτές οι επικεφαλίδες προέκυπταν από τη Ρωσία ή την Κίνα, τα μέσα ενημέρωσης στη Δύση θα τα κάλυπταν έντονα. Ενώ σήμερα, όταν η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί να χρησιμοποιήσει ιδιωτικές αποταμιεύσεις για στρατιωτικούς σκοπούς, υπάρχει μια περίεργη σιωπή. Επιπλέον, η πρόταση της Ιταλίας έχει ήδη λάβει ευρεία υποστήριξη από τους υπουργούς οικονομικών άλλων χωρών όπως η Πολωνία, η Γαλλία. Αυτή η πρωτοβουλία συμπληρώνει και το τεράστιο Ταμείο Άμυνας που ανακοίνωσε η Ursula von der Leyen πρόσφατα. Έτσι, όχι μόνο θα αυξήσουν το δημόσιο χρέος, αλλά και θα κινητοποιήσουν τα δικά σας αποταμιεύματα για τους στρατιωτικούς τους σκοπούς. Τώρα, ίσως αναρωτιέστε, γιατί είναι αυτή η λύση? Γιατί να στραφεί η προσοχή στην αξιοποίηση του ιδιωτικού κεφαλαίου για στρατιωτικές ανάγκες? Η Ευρωπαϊκή Ένωση προσπαθεί απλώς να βρει κάθε πιθανό δρόμο για να χρηματοδοτήσει την στρατιωτική της αναβάθμιση, χωρίς να αυξήσει σημαντικά τους φόρους στις επιχειρήσεις και τους πολίτες και χωρίς να επιβαρύνει περισσότερο το ήδη δύσβατο δημόσιο χρέος. Μάλιστα, μια αύξηση των φόρων θα ήταν εξαιρετικά κατάλληλα πολιτικά. Κανείς δεν το επιθυμεί και προφανώς η χρήση των ιδιωτικών αποταμιεύσεων φαίνεται να είναι μια πιο έξυπνη επιλογή, όσο και αμφιλεγόμενη μπορεί να είναι. Επιπρόσθετα, οι ευρωπαϊκές οικονομίες βρίσκονται ήδη σε κρίση. Η γερμανική οικονομία, για παράδειγμα, αντιμετωπίζει συρρίκνωση εδώ και χρόνια. Από τότε που η βιομηχανία μετακινήθηκε στο εξωτερικό και τα υψηλά ενεργειακά κόστη άρχισαν να χτυπούν σκληρά. Την περασμένη εβδομάδα η Volkswagen ανακοίνωσε σχέδια για μετάβαση από την παραγωγή οχημάτων για το πολιτικό τομέα σε στρατιωτικό εξοπλισμό. Το Ηνωμένο Βασίλειο δεν είναι καμία εξαίρεση.
Οι οικονομικές προβλέψεις έχουν πέσει, ενώ και η Γαλλία αντιμετωπίζει σημαντικές προκλήσεις, όπως υψηλό δημόσιο χρέος, δημοσιονομικά ελλείμματα και πολιτική αστάθεια. Παρ' όλα αυτά, οι φιλοδοξίες τους στον στρατιωτικό τομέα παραμένουν υψηλές. Η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει ήδη προτείνει τη χαλάρωση των χρηματοοικονομικών κανόνων, ώστε οι χώρες να μπορούν να επενδύσουν στην άμυνα, και τώρα φαίνεται πως η λύση έχει βρεθεί μέσω της αξιοποίησης του ιδιωτικού κεφαλαίου. Πέρα από την Ιταλική πρόταση, συζητούνται και πιο γενικές πρωτοβουλίες για τη χρηματοδότηση των δαπανών άμυνας. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Επιτροπής έχει ήδη παρουσιάσει ένα σχέδιο για μεγάλα δάνεια προς τα κράτη-μέλη, ώστε να επενδύσουν στην ανάπτυξη υποδομών και την προμήθεια στρατιωτικού εξοπλισμού, από πυροβόλα όπλα και πυράβλους μέχρι drones και συστήματα κατά των drones. Επίσης, οι Υπουργοί Οικονομικών σκέφτονται τη συλλογική δανειοδότηση, χρησιμοποιώντας υπάρχοντα ευρωπαϊκά ταμεία και τη συμμετοχή της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, με στόχο να αυξήσουν τις δαπάνες για την άμυνα χωρίς να επιβαρύνουν περιττέρω τους εθνικούς προϋπολογισμούς. Όλα αυτά τα στοιχεία, για να είμαστε ειλικρινείς, είναι αρκετά ανησυχητικά. Προσπάθειες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να χρηματοδοτήσει τις στρατιωτικές φιλοδοξίες, χρησιμοποιώντας τόσο δημόσιο όσο και ιδιωτικούς πόρους, που ίσως να αποκαλύπτουν ένα βαθμό απελπισίας, ειδικά σε συνδυασμό με την κυκλοφορία του ψηφιακού ευρώ. Και εδώ τίθεται το μεγάλο ερώτημα. Πόσο μακριά θα πάνε αυτές οι πολιτικές και τι σημαίνουν για τις προσωπικές σας αποταμιεύσεις και το μέλλον της Ευρώπης.